Σκάω, Τόνι νεαρός, μωρή καριόλα έλα εδώ. Το πούτσο μου το τρως, εδώ εγώ. Με λίλα κουράκι σου παίρνουμε την κόμενα. Η μάνα σου έχει fucking κονδυλώματα. Τους πυροβολάνε, είναι δεν έχουνε παιδί, δεν έχουνε σπιτί. Είναι τους μισεί όλη η Ελλάδα. Ο γιος Γκαντέμ, όταν με βλέπουν στα μάτια. Ο μπρο δεν είναι ο Σουλή. Δεν είσαι ο Σουλή. Fuck. Βρίζεις τον κονίλο, σκάω τα πάνε το όπλο. Και πυροβολάω τι παιδί υπάρχει εκεί έξω. Σου γαμώ τη μάνα. Βρίσκω τον κονίλο και τον πυροβολάω στην κράνα. 4-8 κάτω από τα όπλα το υπόγειο. Τόνι Μοντάνα εσκέρε, Τόνι νεαρό. Μου σπάω στο ξύλο και το γιο. Και βλέπω τρώω γιαούρτι με βγάλα από το ψυγείο. Γιαγιά μου έσπρωξα από το τρίτο. Το παιδί φωνάζει, το σκόμα του καλύπτω. Fuck. Βαράω το παιδί μου κάθε βράδυ. Όταν δεν